Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλημέρα στους ακροατές του αγαπημένου ραδιοφώνου. Και ευχαριστώ πολύ που έτσι δίνετε ευκαιρία να συζητήσουμε μαζί ένα πολύ ελπιδοφόρο μήνυμα ότι η φύση προνοεί για όλους, αρκεί να χρησιμοποιήσουμε σωστά τη φύση. Όπως εδώ, σε αυτή την περίπτωση που μας συγκλώνει σε όλους, ο μητρικός θυλασμός ως πηγή ζωής. Και λόγω θρεπτικών συστατικών από το μητρικό γάλα, αλλά και ως πηγή ζωής σε περιόδους κρίσεων. Άρα, να μην μιλάμε υποθετικά, είναι ιατρικά εφικτό ένα βρέφος και ένα μικρό παιδί να επιβιώσει για 11 ημέρες, σχεδόν αποκλειστικά αποκλειστικά χάρη στο θυλασμό. Ακριβώς. Μα ο μητρικός θυλασμός είναι μια πλήρης τροφή. Γι' αυτό και λέμε εμείς στη συνηθισμή παιδεία να λέμε ότι κάθε σταγόνα του μητρικού γάλακτος είναι μια σταγόνα ζωής. Και κυριολεκτικά και μεταφορικά θα το πω, και στην περίοδο ακόμη της κρίσης. Μπορεί να επιβιώσει, ναι. Το θέμα είναι όμως ότι η μαμά, η υποστήριξη της μαμάς έρχεται και εδώ. Γιατί προφανώς, εντάξει, χωρίς η μαμά θα πρέπει να... Τροφή, δεν ξέρω τι τροφή είχε αυτές τις μέρες, προφανώς είχε νερό, γιατί ο άνθρωπος δεν μπορεί να επιβιώσει χωρίς νερό πάνω από 3 με 4 ημέρες. Φυσικά όλοι γνωρίζουμε και είμαστε μάνες και γνωρίζουμε την αυτοθυσία της μάνας και γνωρίζουμε επίσης ότι ειδικά σε περίοδο κρίσης δρά πάρα πολύ έντονα και το κομμάτι το συναισθηματικό, γιατί όντως ο μητρικός θυλασμός είναι κάτι αντανακλαστικό και σε μια περίοδο τέτοια όπως αυτή στη Βενεζουέλα, που δεν υπήρχε άλλη επιλογή, η επιλογή ήταν η μαμά να θυλάσει. Επομένως, τοποθετώντας το μωρό στο στήθος, πήγε το ερέθισμα στον εγκέφαλο για παραγωγή γάλακτος. Αρκεί η μαμά να είχε ποσότητα νερού επαρκή για να μην αφυδατωθεί η μαμά. Γιατί σε αυτές τις περιπτώσεις κινδυνεύει να χαθεί η μαμά από αφυδάτωση. Έχει γίνει αυτό το περιστατικό σε ένα ναυάγιο που θύλαζε η μαμά τα παιδιά και τελικά η μαμά απεβίωσε λόγω αφυδάτωσης. Μάλιστα. Δηλαδή αυτό είναι μια προϋπόθεση, γιατί εντάξει, δεν ξέρουμε αν ήταν αφυδατωμένη, σίγουρα ήταν υποσιτισμένη, ήταν εγκλωβισμένη, δηλαδή ήταν οι συνθήκες όλες αντίθετες στο να μπορέσει να καταφέρει αυτό που κατάφερε, να κρατήσει 3 ζωντανά παιδιά κάτω από τα συντρίμμια τόσες μέρες. Η θέληση της μάνας είναι αυτή, θα το πω αυτό, σε συνδυασμό με την φύση, και μας δείχνει όλους ότι όντως είναι πηγή ζωής στο μητρικό γάλα, και όταν υπάρχει δυνατότητα έτσι να θυλάσουμε, και λέμε στις μητέρες και εδώ σε εμάς, ότι είναι αποκλειστική τροφή, είναι πλήρης και αποκλειστική τροφή ο θυλασμός. Και από την άλλη, είδαμε ότι λειτουργήσε όχι μόνο διατροφικά, αλλά και ψυχολογικά για ένα παιδί που βιώνει μια τόσο τρομακτική εμπειρία. Αυτό είναι το πιο σημαντικό κομμάτι που αναφέρεται, έτσι, και ευχαριστώ που το αναφέρετε εδώ δημοσίως, γιατί ο θυλασμός είναι έτσι ας το πω και έτσι, τολμώ να το πω, είναι ένα ζήτημα, είναι μια μεγάλη αλυσίδα ο θυλασμός δημόσιας υγείας, που περιλαμβάνει μέσα τη μητέρα, το παιδί, την οικογένεια, την κοινότητα, και περιλαμβάνει, αν θέλετε, και ολόκληρο το σύστημα υγείας, και εδώ ο ψυχολογικός παράγοντας έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, βαρύνει πάρα πολύ, και γι' αυτό μιλάμε και για την υποστήριξη. Τώρα, αν θέλουμε δηλαδή να το πάμε από το γενικότερο στην κρίση, να το πάμε και στην υποστήριξη της θυλάζουσας μητέρας, πόσο σημαντική είναι αυτή, προκειμένου να έχει τη θέληση να θυλάσει τα παιδιά της. Μάλιστα. Που δεν είναι μόνο η θέληση. Συγκλονιστικό πάντως όλο αυτό που έχει συμβεί. Τώρα, επειδή τα παιδιά ήταν διαφορετικών ηλικιών, αλλάζει δηλαδή η πιθανότητα επιβίωσης ή οι ανάγκες τους, τέλος πάντων, γιατί καταλαβαίνουμε ότι διατροφικά δεν έχει τις ίδιες ανάγκες σε ένα βρέφος, με έναν ήπιο ή με ένα παιδί λίγο μεγαλύτερο. Κοιτάξτε να δείτε, το βλέπουμε και στην πράξη. Εντάξει, σύμφωνα με το Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, συστήνεται ο αποκλειστικός μητρικός θυλασμός σε περιόδους εκτός κρίσης, ο αποκλειστικός μητρικός θυλασμός μέχρι την ηλικία των 2 ετών, έτσι, συμπληρωματικά με τις στερεές τροφές. Από εκεί και πέρα όμως το βλέπουμε και στην πράξη ότι οι μαμάδες που προσπαθούν να αποφυλάσσουν ζορίζονται να αποφυλάσσουν καμιά φορά. Ξέρετε γιατί? Γιατί υπάρχει αυτό το ψυχολογικό δέσιμο, και εκεί έρχεται
έρχεται και ο ρόλος ο δικός μας των παιδιάτρων, πώς θα κάνεις τη μαμά να αποφυλάσει χωρίς να έχει ενοχές μετά την ηλικία των 2 ετών, των 1 ετών ή όποτε αυτή επιλέξει ανάλογα με τις ανάγκες της κάθε οικογένειας, γιατί είναι και το συναισθηματικό κομμάτι και αυτό βαρύνει πιο πολύ. Γι' αυτό και λέμε ότι δεν είναι το ίδιο να πιει ένα βρέφος το μητρικό γάλα από τον μπιμπερό, το ίδιο το μητρικό γάλα, από το να το πιει από το στήθος της μαμάς. Όντως. Τώρα, εσείς ως παιδίατρος, από όλο αυτό, από αυτή την είδηση, ποιο μήνυμα έτσι θα κρατούσατε, το οποίο θα το αναφέρατε και ως παράδειγμα στις επόμενες, στις μητέρες που έρχονται στο ιατρείο σας? Εγώ κρατάω το μήνυμα και το δίνω αυτό καθημερινά το μήνυμα και προσπαθώ να το δίνω στις μαμάδες. Καταρχήν, η μαμά που έρχεται με το νεογέννητο θέλει στήριξη. Είναι οι ορμόνες της γαλουχίας. Είναι πάντα αυτό που έχουμε όλες οι μαμάδες, το αίσθημα της ενοχής, αν έχω κάνει αρκετά για το μωρό μου. Πάντοτε σέβομαι την ανάγκη της μαμάς. Δεν υπάρχει μητέρα που να μην θέλει να θυλάσει. Όλες θέλουν το καλύτερο για το παιδί τους. Και αυτό το ξέρουμε πάρα πολύ καλά από εμάς τους παιδιάτρους, ότι το καλύτερο για το παιδί τους είναι ο μητρικός θυλασμός. Από εκεί πέρα όμως οφείλουμε η συμβουλευτική που δίνουμε στις μαμάδες, εμείς οι παιδιάτροι, να είναι πάντοτε οικογενειακεντρική και σύμφωνα με τις ανάγκες της οικογένειας. Υπάρχουν και άλλα θέματα όμως, να μην τα ξεχνάμε και αυτά. Υπάρχουν και διάφορα θέματα υγείας όπου η μαμά δεν δύναται να θυλάσει. Υπάρχουν μαμάδες οι οποίες δεν έχουν την κατάλληλη υποστήριξη και εκεί ερχόμαστε εμείς, οι γιατροί, και έρχεται η πολιτεία για να στηρίξει τη μαμά στο θυλασμό. Υπάρχουν πάρα πολλά θέματα, αλλά σίγουρα πρέπει να εστιάσουμε στη μητέρα. Είδατε, το απέδειξε και η φύση σε περίοδος έντονης κρίσης. Είναι εκεί η μητέρα και προσπαθεί με κάθε τρόπο να στηρίξει το παιδί στη ζωή. Και τα κατάφερε αυτή η μαμά και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά και πώς άντεξε και η ίδια, γιατί το νερό είναι η μία πηγή που μπορεί σίγουρα να τη συντηρήσει. Το θέμα είναι πώς μπόρεσε να συντηρηθεί και επειδή ήταν και υποσιτισμένη, πώς μπορούσε να συντηρεί. Ακριβώς, αυτό ήθελα. Και αφήστε με εδώ, επιτρέψτε με να πω, εξάντλησε από θέματα που υπήρχε, το νερό είναι απαραίτητο. Και γι' αυτό λέμε, όταν δεν υπάρχει η πρόσβαση σε καθαρό νερό, ο θυλασμός είναι το καλύτερο, γιατί δεν χρειάζεται αποστήρωση. Έτσι. Οπότε, όταν δεν υπάρχει πρόσβαση σε καθαρό νερό, ο θυλασμός είναι ό,τι καλύτερο. Από την άλλη, όμως, η μαμά θα πρέπει και αυτή να ενυδατωθεί. Να υπάρχει δηλαδή κάποια πρόσβαση σε νερό στη μαμά. Η πρόσβαση στη τροφή τώρα, η μη ύπαρξη πρόσβαση σε τροφή επιτρέπει σε ένα άτομο, γενικότερα δεν μιλάμε για θυλάζω, να επιβιώσει μέχρι και 3 μήνες μπορεί να επιβιώσει άτομο χωρίς τροφή. Σαφώς και η υποσιτισμένη μάνα θέλει στήριξη. Και αυτό είναι που κάνουμε και στις ανθρωπιστικές δράσεις. Και αυτά προσπαθούμε να υποστηρίξουμε πάντα πρώτα την υποσιτισμένη μάνα προκειμένου να θυλάσει. Σαφώς σε αυτή την περίπτωση ήταν οι μέρες τέτοιες ώστε είχε μάλλον επαρκή αποθέματα σε ενέργεια μέσω της ποσότητας λίπους, της κατανομής ποσότητας λίπους στο σώμα της η συγκεκριμένη μητέρα και μπόρεσε να θρέψει τα παιδιά της. Αλλά για μένα ο πιο σημαντικός παράγοντας και σε αυτή την περίπτωση είναι η θέληση και η ψυχική δύναμη της μαμάς που την έκανε να κρατήσει τα παιδιά στη ζωή με τον θυλασμό. Επομένως ερχόμαστε και εδώ και βλέπουμε 2 μεγάλα θαύματα, την δύναμη της μαμάς και την αυτοθυσία και τη δύναμη του θυλασμού φυσικά, που είναι η πηγή ζωής που έρχεται από την ίδια τη μαμά, όπως πάντοτε η πηγή ζωής έρχεται από τη μητέρα όταν γεννάει το παιδί. Κυρία Τζέτζη, σας ευχαριστούμε θερμά για αυτή την επικοινωνία που είχαμε. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ήταν μαζί μας η παιδίατρος Όλγα Τζέτζη.